Βρισκόμαστε στο Μαυρονόρος Γρεβενών, σε υψόμετρο 800 μέτρων. Η συγκεκριμένη μονάδα έχει τη δυνατότητα να φιλοξενήσει μέχρι 300 πρόβατα. Την έχουμε διαμορφώσει με τέτοιον τρόπο ώστε να βελτιστοποιήσουμε στην ουσία τις διαδικασίες ταΐσματος και αρμέγματος και να εξασφαλίσουμε την καλύτερη διαβίωση για τα ζώα. Αυτό που έχουμε κάνει στην ουσία είναι να προμηθεύσουμε τη μονάδα με ζώα υψηλής γαλακτοπαραγωγής και να καταγράφουμε καθημερινά όλες τις διαδικασίες προκειμένου να γνωρίζουμε ποιο είναι το πραγματικό λειτουργικό κόστος της μονάδος και ποιο είναι το καθαρό κτηνοτροφικό εισόδημα. Η συγκεκριμένη μονάδα έχει έναν κεντρικό διάδρομο τροφοδοσίας, ο οποίος χωρίζει στην ουσία το ζωικό κεφάλαιο σε δύο ομάδες και από εκεί και πέρα έχουμε διαμορφώσει ειδικές υποδοχές για να μπορούμε να διαμορφώνουμε και επιμέρους μικρότερες ομάδες αντίστοιχα με το διατροφικό πρόγραμμα που ακολουθούμε για την κάθε μία. Ο στόχος μας είναι να βελτιώνουμε την κατάσταση της ελληνικής εγωπροβατοτροφίας προμηθεύοντας ποιοτικά ζώα και δίνοντας την καθοδήγηση στους προβατοτρόφους και τους εγωτρόφους να διαχειριστούν αποτελεσματικά το ζωικό κεφάλαιο προκειμένου να πετύχουν υψηλές παραγωγές και κατά συνέπεια υψηλή κερδοφορία. Η προσπάθεια αυτή σε πρώτη φάση ήταν αρκετά δύσκολη. Το εμπόδιο που συναντούσα συνέχεια όταν απευθυνόμουν σε προβατοτρόφους είτε εγωτρόφους και τους έλεγα τις προτάσεις μου για το πώς να διαχειριστούν το κοπάδι τους ήταν να μου απαντάνε ότι δεν γνωρίζω γιατί δεν είμαι μέσα στη μονάδα και δεν μπορώ να ξέρω ποια είναι η καθημερινότητά τους. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν και δημιούργησα τη δική μου προβατοτροφική μονάδα, έτσι ώστε να βιώσω από μέσα το πώς λειτουργεί και οι προτάσεις που θα κάνω να είναι πλέον στοχευμένες και αποτελεσματικές. Εδώ πέρα αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι στην ουσία να διαμορφώσουμε ένα μοντέλο. Ένα μοντέλο που θα είναι κερδοφόρο και θα απευθύνεται αποκλειστικά στην οικογένεια ενός προβατοτρόφου. Το μεγαλύτερο πρόβλημα του Έλληνα κτηνοτρόφου για μένα αυτή την περίοδο δεν είναι αν μπορεί να κάνει σωστά τη δουλειά του, αλλά αν μπορεί να διαχειριστεί σωστά τη ρευστότητά του. Γι' αυτό το λόγο και δημιουργήσαμε αυτό το μοντέλο, γι' αυτό και δημιουργήσαμε αυτή την πρότυπη μονάδα, για να αναδείξουμε προς τα έξω τον τρόπο με τον οποίο θα μπορεί να διαχειριστεί αποτελεσματικά το ρευστό που διαθέτει, έτσι ώστε να εξασφαλίσει ένα καθαρό εισόδημα στην οικογένειά του και παράλληλα να καλύψει τις λειτουργικές ανάγκες της μονάδος. Σημαντική είναι η ποιότητα της πληροφορίας, που σημαίνει ότι καθημερινά πρέπει να καταγράφουμε τις ζωοτροφές που δίνουμε στα ζώα μας, πρέπει να καταγράφουμε την παραγωγή που έχουμε, πρέπει να καταγράφουμε τις πωλήσεις που κάνουμε σε ζωικό κεφάλαιο για να υπολογίζουμε με αυτόν τον τρόπο τις εισρωές και τις εκροές της μονάδος. Ο νέος προβατοτρόφος καταρχάς πρέπει να ξεκινήσει βήμα-βήμα και για να μπορέσει να ξεκινήσει να δουλεύει τα ζώα του πρέπει πρώτα να έχει δημιουργήσει τις κατάλληλες σταυλικές εγκαταστάσεις. Οι σταυλικές εγκαταστάσεις είναι και αυτές που κοστίζουν περισσότερο. Το κακό επομένως είναι, αν δεν κάνουμε έναν σωστό υπολογισμό του όλου budget που χρειαζόμαστε, να εξαντλούμαστε οικονομικά στις σταυλικές εγκαταστάσεις και να οδηγούμαστε στην επιλογή υποβαθμισμένου ζωικού κεφαλαίου από τη στιγμή που είναι και φθηνότερο. Αλλά για να μεγιστοποιήσουμε αυτό το κέρδος πρέπει να έχουμε προφανώς παραγωγικά ζώα και θεωρούμε ότι η φυλή ΑΣΑΦ είναι και η πλέον πιο παραγωγική σε ολόκληρο τον κόσμο. Μία προβατοτροφική μονάδα με ζώα υψηλής γεννητικής αξίας παραγωγικά πρόβατα, αυτό που κατορθώνει είναι να εξασφαλίσει την κερδοφορία στον παραγωγό, να το αποβάλει το άγχος και να του προσφέρει μία ποιότητα ζωής στην οικογένειά του. Με αυτόν τον τρόπο επιτυχάνουμε την ψυχική ικανοποίηση των μελών της οικογένειας από τη στιγμή που εργάζονται στη δική τους επιχείρηση. Συνεχώς μία προβατοτροφική μονάδα αυξάνεται σε ζωικό κεφάλαιο και έτσι τους δίνεται η δυνατότητα να δημιουργήσουν περιουσία, σημαντική περιουσία μέσα από αυτή τη διαδικασία. Και τέλος, με αυτόν τον τρόπο επιτυχάνουμε και την καλύτερη σχέση μεταξύ ανθρώπου και ζώου.